Λεβέντη μου, γύρισες. Παλικάρι μου, χαρά μου. Εγώ είμαι αυτός. Μαμά, να τα πούμε. Από τώρα. Από τώρα δεν έχω λεφτά, ρε μάνα. Θα φας. Ναι. Πού τα έφαγε τόσα λεφτά, θα ήθελα να ξέρα. Πώς τα έφαγα τόσα λεφτά, ήθελα να ξέρω. Για πες μου, αγοράκι μου, πού τα έφαγες τόσα λεφτά. Ωραία είστε εδώ, ωραία. Ναι, στο διατάφτα. Χώρισα. Τι! Και τι σχέση έχει αυτό με τα λεφτά. Πήγα στον ψυχολόγο. Και σου έφαγε ο ψυχολόγος τόσα λεφτά. 50 ευρώ το πάτημα. Τι είναι το πάτημα. Κάθε φορά πάταγα το πόδι μου στο γραφείο μου, παίρνει 5 ευρώ. Παναγία μου, τι τρώει αυτό το παιδί. Τι είναι αυτό. Σε τι αίρεση έχεις μπλέξει, παιδάκι μου. Αίρεση, μαθαίνω μαγειρική από το TikTok. 3 απλά υλικά. Ρίγανη, μακαρόνια και έτσι. Να μαγειρεύω. Αχ, σήκω, ήρθε η θεία σου. Στα αρχίδια μου. Θα σου δώσει και λεφτά. Θούλα μου. Δημητράκη, αγόρι μου, αυτά είναι από τη θύμουλα σου. Δεν έπρεπε. Τι τέλειο που είναι έτσι με τον Άγιο Βασίλη μου.